δεν αλλάζει με τις στροφές. Τρέχει κύκλος και ένα κύκλο δηλαδή, δεύτερο κύκλο, θα δούμε εδώ θα το εμφανίσει εδώ, τρίτο, κάτω, και εμφανίζει δύναμη, όσο βλέπετε, όσο προχωράει μάλλον αλλάζει, θα το δείτε ότι αλλάζει, δηλαδή βλέπετε μεγαλώνει η δύναμη εδώ, στους τελευταίους κύκλους σταθεροποιείται και εμφανίζει το αποτέλεσμα. Λοιπόν, τι μπορούμε να δούμε εδώ, μόλις τελειώσει θα δούμε. Βλέπετε εδώ η δύναμη έχει ανέβει δηλαδή. Χαρακτηριστικό αυτό με το time area, δηλαδή ότι όσο ανεβαίνουν οι στροφές μειώνεται ο χρόνος που μένουν ανοιχτές οι θηρίδες, οπότε μειώνεται και η ροή που έχουμε προς τον κύλινο. Αυτό είναι το delivery ratio. Βλέπατε πριν ότι ήταν γύρω στο 1,30 κάτι, τώρα είναι 1,24 ας πούμε. Και όλα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά τα δίνει, έχει ανέβει ροή. Λοιπόν, αυτό είναι το σημείο της μέγιστης δύναμης. Τα κύματα, ας δούμε λίγο τα κύματα της εξαγωγής που είναι τα πιο χαρακτηριστικά που μπορεί να διαβάσει κάποιος εδώ. Λοιπόν, ξεκινώντας καθώς ανοίγει η εξαγωγή, έχουμε το πρώτο κύμα που φτάνει από την εξαγωγή στον κύλινδρο. Γι' αυτό βλέπετε εδώ ένα πικ, ας πούμε, στη θερμοκρασία πάνω από το ατμοσφαιρικό. Το ατμοσφαιρικό είναι το 1 για να μην είναι οριζόντιο. Το οποίο είναι το κύμα που δημιουργείται από το diffuser και το header. Ωραία, προχωράμε. Στο σημείο που ανοίγουν οι θηρίδες μεταφοράς αρχίζει να πέφτει η πίεση, όπως έχει αρχίσει να πέφτει και η πίεση του κυλίνδρου, καθώς αδειάζει από καυσαέρια και λίγο μείγμα, όπως ξέρετε, φέρει και λίγο φρέσκο μείγμα. Πέφτει η πίεση και αυτό το κομμάτι της πίεσης της εξαγωγής έχει να κάνει με το supercharging που λέμε, δηλαδή δημιουργείται μια υποπίεση στον κύλινδρο, διότι η πίεση στο θάλαμο διαστολής μέσα στην εξάτμιση είναι υψηλότερη από αυτή του κύλινδρου, δημιουργείται μια υποπίεση στον κύλινδρο και αυτό τραβάει μείγμα μέσα από το στροφαλοθάλαμο και τους αυλούς μεταφοράς. Αυτό φέρνει το καινούριο μείγμα μέσα στον κύλινδρο. Δημιουργείται μια υποπίεση. Το βλέπετε εδώ, δηλαδή για να έχουμε ροή προς μια κατεύθυνση πρέπει η πίεση, ας πούμε, για να έχουμε ροή από της μεταφοράς προς τον κύλινδρο πρέπει η πίεση του κύλινδρου να είναι χαμηλότερη από αυτή τη μεταφορά. Το βλέπετε εδώ. Αυτό είναι το ίχνος της πίεσης της μεταφοράς. Αυτό είναι το ίχνος της πίεσης στον κύλινδρο. Αντίστοιχα, αυτό είναι το ίχνος της πίεσης στο θάλαμο διαστολής, στην εξάτμιση. Υπάρχει δηλαδή ροή από τη χαμηλότερη πίεση, από την υψηλότερη πίεση, προς τη χαμηλότερη πίεση. Από τις μεταφοράς στον κύλινδρο και από τον κύλινδρο στην εξάτμιση. Γι' αυτό βλέπει και λίγο μείγμα. Λοιπόν, καθώς ολοκληρώνεται ο χρόνος που είναι ανοιχτές της μεταφοράς, βλέπουμε ότι επιστρέφει το κύμα κάπου εδώ, δηλαδή τα καυσαέρια έχουν φτάσει στο τέλος του μπέλι, του μεσαίου κομματιού της εξάτμισης, ανακλώνται στο baffle και συγγνώμη, είπα λάθος, δεν είναι τα καυσαέρια που ανακλώνται, είναι τα κύματα πίεσης. Ανακλάται το κύμα στο baffle, γυρίζει το οποίο κύμα είναι ενέργεια, ας το φανταστούμε ως ένα κύμα ενέργειας, ανακλάται στο baffle και γυρίζει στο κατάλληλο σημείο ώστε
αυτή η ενέργεια να οθήσει προς τα πίσω, προς το κύλινδρο πάλι, τα καυσαέρια που έχουν ξεφύγει από τον αυλό της εξαγωγής προς την εξάτμιση. Αυτό δηλαδή είναι το δεύτερο πικ που κάνει εδώ, είναι αυτή η ενέργεια η οποία φτάνει πριν κλείσει η εξαγωγή και σπρώχνει προς τα πίσω τα κύματα, το φρέσκο μείγμα που έχει ξεφύγει προς την εξάτμιση. Αυτά είναι τα δύο χαρακτηριστικά, μάλλον τα τρία χαρακτηριστικά πράγματα που μπορούμε να διαβάσουμε στα ίχνη των κυμάτων. Ωραία, ας συνεχίσουμε. Αυτό ήταν στη μέγιστη δύναμη. Αυτό το σημείο θέλουμε να είναι στη μέγιστη δύναμη, δηλαδή μεταξύ του σημείου που κλείνει η εξαγωγή μέχρι να κλείσει η μεταφοράς, μέχρι να κλείσουν και οι θηρίδες εξαγωγής, θέλουμε να έχει γυρίσει το κύμα και να σπρώξει πίσω τα καυσαέρια, ώστε κλείνοντας η εξαγωγή να έχουμε όλο το μείγμα που εισήχθη στον κύλινδρο από τις μεταφοράς για να γίνει η συμπίεση και η καύση. Ωραία. Ας συνεχίσουμε και στο τελευταίο σημείο στροφών, τις 13.000. Εμφανίζει πάλι εδώ φυσικά όλα τα χαρακτηριστικά που εξηγήσαμε και πιο πριν. Ωραία, θα δείτε εδώ ας πούμε τώρα ότι το δεύτερο πικ βγαίνει, μάλλον επιστρέφει στον κύλινδρο, το κύμα που επιστρέφει είναι σχεδόν στο σημείο που κλείνει η εξαγωγή, δηλαδή δεν προσφέρει άλλο το φαινόμενο του supercharging, δεν επιστρέφει, δεν βοηθάει δηλαδή οι καυσαέρια που ξεφεύγουν να επιστρέψουν στον κύλινδρο και γι' αυτό και κάπου εδώ ας πούμε σταματάει η δύναμη. Βλέπετε εδώ έχει αρχίσει και πέφτει, ξέρω εγώ, μετά τη μέγιστη δύναμη, πέφτει η δύναμη. Και αντίστοιχα εμφανίζει όλες τις θερμοκρασίες. Το delivery βλέπετε ακόμα περισσότερο. Εντάξει, έχει κάποιες καμπανεμάματα, θα δείτε στο τέλος πόσο είναι, περιμένω να τελειώσει. Βλέπουμε ότι έχει επανέλθει λίγο. Ας κάνουμε κάτι άλλο για να το δείξουμε λίγο πιο εμφανώς που θέλω να σας πω. Λοιπόν, ας το βάλουμε στις 14 ας πούμε. Και στις 8. Λοιπόν, το βλέπετε τώρα ότι το κύμα που επιστρέφει σε λάθος σημείο. Ας πούμε μετά το κλείσιμο της εξαγωγής δεν μπορεί να βοηθήσει στο να επιστρέψουν το φρέσκο μείγμα, να επιστρέψει το φρέσκο μείγμα που ξεφεύγει στην εξαγωγή στο κύλινδρο για να γίνει η καύση. Φυσικά όσο ανεβαίνουν οι στροφές, είπαμε, πέφτει το delivery radio, η ικανότητα των θηρίδων να γεμίσουν τον κύλινδρο. Και δεν έχουμε πλέον και την υποπίεση που βλέπαμε πριν εδώ για να τραβήξει μείγμα, είναι εκτός συντονισμού η εξάτμιση. Το ίδιο θα δούμε και στο επόμενο σημείο που είναι στις 8.000 στροφές. Θα δούμε ότι αυτή η κορυφή θα έρχεται κάπου εδώ δηλαδή. Ας περιμένουμε. Ναι. Βλέπετε στις 8 ας πούμε δεν έχουμε σχεδόν καθόλου υπερσυμπίεση όπως λέμε, ούτε τραβάει μείγμα. Θέλουμε, ιδανικά θέλουμε να είναι όσο πιο μεγάλη αυτή η υποπίεση εδώ για να τραβήξει όσο το δυνατόν περισσότερο μείγμα από το στροφαλοθάλαμο η εξάτμιση. Γι' αυτό και ας πούμε βλέπουμε αγωνιστικά μηχανάκια να έχουν μεγάλη διάμετρο στα σημεία της εξάτμισης και μεγάλο όγκο όπως εμφανίσαμε πριν στο DAT.
όσο περισσότερος όγκος, τόσο μεγαλύτερη είναι η υποπίεση που δημιουργείται, τόσο περισσότερο έντονα θα τραβήξει μείγμα από το εγκεφαλοθάλαμο και από τις μεταφοράς, τόσο περισσότερο μείγμα θα μπει δηλαδή στον κύκλο και θα καεί και θα αποδώσει φυσικά ενέργεια, δύναμη. Ωραία. Βλέπουμε ότι η δύναμη εδώ είναι πολύ χαμηλή, η εξάτμιση είναι εκτός συντονισμού τελείως, δεν έχουμε κάποια φαινόμενα υπερσυμπίεση και αντίστοιχα έχουμε χαμηλότερες θερμοκρασίες, πάλι το delivery είναι χαμηλό γιατί δεν συντονίζεται η εξάτμιση ώστε να τραβήξει μείγμα. Πολλά καυσαέρια, πολύ χαμηλό δηλαδή, πολύ χαμηλή το purity ratio, πόσο καθαρά είναι το μείγμα που μπαίνει, έχει πολλά καυσαέρια αναμειγμένα σε αυτό. Εντάξει, στο καλό. Ωραία, αυτό ήταν το ENSMOD. Σταματάμε πάλι για λίγο και θα δείξουμε τα δεδομένα που βγάζει στο post, που είναι η απεικόνιση όλων αυτών των αποτελεσμάτων.